Βλέπεις, όλα στην εντέλεια, για να δεις ότι και ξεκινάει η υπερχείληση κανονικά χωρίς πρόβλημα. Βλέπεις, έφτασε η στάθμη κανονικά εκεί που ήταν και πριν. Αυτή υπερχείληση, εγγύηση, άστο. Θα τη βγάλεις στο σωλήνα εσύ. Εγώ τον έχω βγάλει από το πλάι τη σωλήνα γιατί δεν μπορούσα να δώσω κλίση μεγάλη πίσω. Τον έφερα από το πλάι. Εσύ μπορεί να τον βάλεις από πίσω, όπως θέλεις. Μπαίνει από εδώ και τέλος. Και το σκήμερ το εξωτερικό. Τώρα εσύ τι θα βρεις? Μπορείς να βρεις και ένα τέτοιο αν σε χωράει. Και αυτό πολύ καλό σκήμερ. Εξωτερικό. Εγώ το έχω πιάσει στο ΣΑΜ, στο πλάι. Και κάνει τρομερή δουλειά. Και ένα Deltec μπορείς να βρεις, MC600. Αλλά και το άλλο, άμα το βάλεις μέσα το Shorter, το Compact, ποιο είναι, μπορεί να το βάλεις μέσα στο SAMB, εφόσον φτιάξεις μεγάλο SAMB και θα έχεις χώρο. Κομπλέ. Γι' αυτό σου είπα ότι αυτό το κομμάτι, ότι από το νερό στο SAMB είναι πάντα έως εδώ που είναι τα διαμερίσματα. Μόνο σε αυτό το διαμέρισμα της επιστροφής κατεβαίνει λίγο πιο κάτω. Κατά τα άλλα είναι εδώ που σταματάει το τζάμι. Έτσι, από εδώ και πέρα αφήνουμε με ένα μεγάλο περιθώριο για να είναι το νερό που θα κατέβει από το ενιδρίο όταν γίνει διακοπή ρεύματος, ώστε να μην ξεχυλήσει το SAMB. Τόσο νερό που θα κατέβει μέχρι να ξενερώσει η είσοδος της υπερχείλησης να είναι τόσο ώστε να μην ξεχυλήσει το SAMB, να σταματήσει κάπου εδώ. Εμένα σταματάει κάπου εδώ, όπως είδες πριν. Αυτή είναι η μία περίπτωση. Η άλλη περίπτωση, για να πεις ότι θα φας κάποια πλημμύρα, είναι να σου ξεχυλήσει το ενιδρίο. Αυτό δεν μπορεί να γίνει, γιατί και αυτό το νερό να τραβήξει η υπερχείληση ή η επιστροφή και να το πάει στο ενιδρίο. Παρά αυτό θα γίνει βέβαια σε περίπτωση που σου μπουκώσει η υπερχείληση. Πώς θα σου μπουκώσει η υπερχείληση? Αυτό δεν είναι λίγο δύσκολο. Πρέπει να μπει κανένα ψάρι μέσα, κάτι να μπει να σου μπουκώσει. Αλλά και αν γίνει ποτέ αυτό, που δεν γίνεται, αυτό το νερό που θα ανεβάσει η υπερχείληση είναι ελάχιστο ώστε να σου πλημμυρίσει το ενιδρίο, γιατί από τη στάθμη μέχρι το άλλο, μέχρι το πάνω μέρος του τζαμιού είναι πολλά τα λίτρα. Δεν μπορεί να σου πλημμυρίσει το ενιδρίο. Αλλά ούτε, όπως είπαμε, μπορεί να πλημμυρίσει και το SAMB. Οπότε κίνδυνος πλημμύρας δεν υπάρχει. Ο μόνος κίνδυνος είναι να σου ξενερώσει το νερό της επιστροφής και να σου καεί η αντλία. Εγώ έχω βάλει σύστημα με 2 φλωτέρ. Αν κατέβει στάθμη εδώ που αρχίζει η αντλία και τραβάει αέρα, κόβεται το ρεύμα. Το έχω συνδέσει εδώ, κόβεται το ρεύμα. Τα φλωτεράκια και είναι αυτό το οργανάκι εδώ έξω. Είναι 2 φλωτέρ. Όταν κατεβεί η στάθμη από το πρώτο φλωτέρ γίνεται κίτρινο αυτό. Όταν κατεβεί η στάθμη από το δεύτερο φλωτέρ γίνεται κίτρινο αυτό. Και κόβει όταν κατεβεί η στάθμη από το δεύτερο φλωτέρ. Εντάξει, αυτό το οργανάκι καλά μπορώ να σου πω που θα το βρεις. Δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο να βάλεις 2 φλωτέρ μέσα προκειμένου να χάσει την αντλία κάποια στιγμή. Δες το και από μακριά πως δουλεύει. Η στάθμη του νερού ήρθε ακριβώς εκεί που ήταν και πριν. Μην το φοβάσαι καθόλου. Γι' αυτό σου είπα μεγαλύτερο ενιδρίο, γιατί αν βάλεις μεγαλύτερο SAMB, γιατί αν βάλεις μεγαλύτερη επιστροφή, μια 5.000 λίτρα, αυτό το κομματάκι εδώ δεν θα σε καλύψει. Θα είναι πολύ ελάχιστο για την 5.000.
Εγώ βλέπεις εδώ πέρα τώρα, εδώ σταματάει το νερό. Εντάξει, θα κατέβει σε κάποια στιγμή ελάχιστα λίγο πιο κάτω, δηλαδή στο διαμέρισμα της αντλίας εγώ έχω γύρω στα 22 λίτρα περίπου, 21-22 λίτρα. Εάν φάω μια εξάτμιση το καλοκαίρι 10 λίτρα, θα μου κατέβει κάπου εδώ. Εδώ συμπληρώνεις νερό όταν εξατμίζεται. Εάν εσύ τώρα εδώ μέσα, παράδειγμα, στο ίδιο σάμπ βάλω εγώ μια 5.000 λίτρα, αυτό εδώ μπορεί να φτάσει και εδώ πέρα κάτω. Τραβάει πιο γρήγορα η αντλία, αδειάζεται πιο γρήγορα αυτό. Όσο και αν είναι περίεργο, γιατί θα λες τώρα ότι εντάξει μεν αδειάζει αυτό, αλλά αφού η υπερχείληση κατεβάζει τα ίδια, πώς γίνεται να αδειάζει αυτό? Και όμως γίνεται. Αυτό αδειάζει γιατί η αντλία τραβάει αμέσως και πετάει το νερό επάνω. Κομπλέ. Βλέπεις η στάθμη σταθερή. Εντάξει, εγώ έχω βάλει εδώ πέρα ένα δείκτη, θέλω η στάθμη να είναι εδώ μέσα. Μετά από 10 λεπτά, τώρα να μην περιμένω άλλο, θα φτάσει ακριβώς εδώ, είναι κομπλέ. Τώρα ούτε θόρυβο κάνει. Άκου, δεν κάνει τίποτα. Αθόρυβη τελείως, δεν ακούγεται τίποτα. Έτσι. Και σε διακοπή ρεύματος ασφαλέστατη. Είδες πως ξεκινάει, αφού αυτό το V εδώ, οι σωλήνες που είναι μέσα στο ενιδρίο, δεν γίνεται να αδειάσουν όταν γίνει διακοπή ρεύματος, πάντα θα έχουν νερό.